ο Σισκάουσκας είναι και πάλι εκεί, νέο λάθος, παρολίγο νέο λάθος από τον Πετσίροβιτς. Μπατίστ, 5 δευτερόλεπτα ακόμη απέναντι στο Κουρούσι. Καλή άμυνα από τον Ολυμπιακό, Πάλανσου, μεγάλο καλάθι για τον Μπατίστ. Στη λήξη του χρόνου, υποπίεση εκτός ισορροπίας, 50-46. Με τον Άκερ, Ολυμπιακός πέρασε τον Βασιλόπουλο και με 4 φάουλ στον Τζανίτη και Ζίζιτς. Απ' την άλλη τον Παναθηναϊκός έχει παίκτες με 3 φάουλ, δεν έχει με 4. Πετσίροβιτς, Διαμαντίδης, Σισκάουσκας μπροστά στο Πεν. 80-73. 2 και 13 πριν από το τέλος. Πετσίροβιτς, Μπατίστ για το τελευταίο κάρφωμα. Για το 89-76 που σφραγίζει, επαναλαμβάνω, πήγε για τον Παναθηναϊκό. Σισκάουσκα στο low post. Και εκεί πια υπάρχει η δυσαναλογία, η επιλογή του Παναθηναϊκού. Διαμαντίδης, Σουτριόπουλο, ακριβώς στη λήξη της επίλυσης. 44-34 και είναι η πρώτη. Διαμαντίδη, είναι ο Άκερ που κυνηγάει τον Σισκάουσκα και κλέβει προς στιγμή. Ο Άκερ κλέβει. Ο Άκερ πατάει γεράκι, η τάπα του Διαμαντίδη. Η τάπα του Διαμαντίδη που ίσως κρίνει το παιχνίδι. Το μακάρι του Παναθηναϊκού Ολυμπιακού. Διαμαντίδη στα 17 και 8. Λογικά θα εξαντλήσει τον χρόνο. Τσατσαρίς δεν τη στάζει να σουτάρει για 3. Κακό σουτ. Μαζεύει ο Διαμαντίδης, θα βρει την παράδοση. 5 και 9 από τον Μιχαλής και ο Διαμαντίδης. Διαμαντίδης με αντίπαλο τον Ματσιγιάουσκας. Διαμαντίδης εναντίον όλων. Μπατίστ για 3. Σηκώνεται στο τάρι. Είναι μεγάλος παίκτης ο Μπατίστ. Το έχει κάνει και στους Άντερες και φιλίας στο ξεκίνημα της χρονιάς. Το πάθος μου αυτό. Μπραντζόκι με τον Μπεν. Δεν έβαλε και μια ζώνη, μια προφή να δούμε. Πάρε μου μια κουφά. Μια περιβολά που το κάνει ο Παναθηναϊκός. Αυτό είναι μπάζερ, πείτε. Είναι κλασική περίπτωση. Γιατί στο πρώτο ημίχρονο σούταρε και ο Χαρίσης. Εδώ είναι αντεβάζερ που το κάνει. Γιατί πάνω στο σκέλι. Τώρα, 62-46. Υπογραφή, εκτέλεση. Ραμπούνες Σισκάουσκας. Ο Παναθηναϊκός το ξέρει διαφορά στο